Ογεία του Αναστάντος, όλοι εκτός από δύο. Από τον Ιούδα που είχε ήδη οδηγηθεί στο σκότος του διαβόλου και από τον Θωμά, ο οποίος δεν παρευρίσκεται κατά την πρώτη εμφάνιση του Κυρίου στους υπολείπους μαθητάς. Και όλο αυτό το διάστημα μέχρι της Δευτέρας εμφανίσεως, μέχρι να τον προκαλέσει ο Κύριος και να το απευθυνθεί με αυτά τα λόγια που προτάξαμε, ο Θωμάς κλειδονιζόταν και δυσπιστούσε και απορούσε και βομβαρδιζόταν κυριολεκτικά από λογισμούς αμφιβολίας, έτσι όπως τους διατύπωνε και στους υπολείπους μαθητάς. Εάν είδω εν τες χερσίν αυτού των τύπων των ήλων και φέρω τον δάχτυλό μου στον τύπο των ήλων, που μη πιστέψω. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, τους λέει, να πιστέψω αυτό που βλέπω, εάν δεν το διακριβώσω με τις δικές μου προσωπικές αισθήσεις.